Τα γράμματα από το μέλλον. Η Άννα ήταν μια νεαρή γυναίκα που ζούσε στην Αθήνα. Δούλευε σε ένα μικρό βιβλιοπωλείο και της άρεσε να διαβάζει ιστορίες φαντασίας. Μια μέρα, καθώς γύριζε σπίτι από τη δουλειά, βρήκε ένα γράμμα μπροστά στην πόρτα της. Ήταν ένας λευκός φάκελος, χωρίς γραμματόσημο, και πάνω του έγραφε το όνομά της, Άννα Παπαδοπούλου. Απορριμμένη, μπήκε στο σπίτι, έκατσε στον καναπέ και άνοιξε το γράμμα. Μέσα είχε ένα χαρτί με λίγες λέξεις. «Άννα, σε 30 χρόνια από τώρα, η ζωή σου θα είναι πολύ διαφορετική. Αλλά πρέπει να προσέξεις μια σημαντική απόφαση που θα πάρεις σύντομα. Αν κάνεις λάθος επιλογή, θα το μετανιώσεις. Θα σου γράψω ξανά σύντομα». Το γράμμα ήταν υπογεγραμμένο με το όνομά της. Άννα Παπαδοπούλου. Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. «Κάποιος μου κάνει πλάκα», σκέφτηκε. Όμως, ποιος ήξερε για αυτή την απόφαση που έπρεπε να πάρει και γιατί το γράμμα ήταν γραμμένο σαν να το είχε στείλει η ίδια από το μέλλον. 3 μέρες αργότερα, ένα ακόμα γράμμα εμφανίστηκε κάτω από την πόρτα της. «Άννα, πρόσεχε! Σύντομα θα σου κάνουν μία πρόταση για δουλειά. Αν τη δεχτείς, η ζωή σου θα αλλάξει. Αλλά είσαι σίγουρη ότι είναι αυτό που θέλεις. Σκέψου καλά πριν απαντήσεις». Η Άννα δεν ήξερε τι να σκεφτεί. Και τότε, σαν να ήταν γραφτό, εκείνη τη μέρα το τηλέφωνο της χτύπησε. Ήταν μια μεγάλη εταιρεία που της πρόσφερε μια δουλειά με καλό μισθό, αλλά σε άλλη πόλη. Ήταν η ευκαιρία της. Αποφάσισε να περιμένει. Περίμενε το επόμενο γράμμα. Μετά από μια εβδομάδα, άλλο ένα γράμμα ήρθε. «Άννα, αν φύγεις, θα χάσεις κάτι πολύτιμο. Αν μείνεις, θα περάσεις δύσκολα, αλλά θα βρεις την αληθινή ευτυχία. Η επιλογή είναι δική σου». Η Άννα ένιωθε μπερδεμένη. Να φύγει ή να μείνει. Το μέλλον της εξαρτιόταν από αυτή την απόφαση. Το επόμενο πρωί, καθώς πήγαινε στη δουλειά, συνάντησε τον Νίκο, έναν παλιό της φίλο. Πέρασαν ώρες μαζί, γελώντας και μιλώντας. Ξαφνικά ένιωσε κάτι δυνατό μέσα της. «Αν φύγω, ίσως να μην τον ξαναδώ ποτέ». Την επόμενη μέρα απάντησε στην εταιρεία. «Αποφάσισα να μείνω». Μία εβδομάδα αργότερα βρήκε ένα τελευταίο γράμμα. «Έκανες τη σωστή επιλογή. Σε λίγα χρόνια θα καταλάβεις γιατί. Μη φοβάσαι το μέλλον, γιατί εσύ το δημιουργείς». Και τότε τα γράμματα σταμάτησαν.